αυτά που λέτε. Ωραία. Έτσι. Εδώ είναι ωραία, έτσι, για καρτουσιό. Βέβαια, ναι, μια χαρά ησυχία. Ναι. Καλοκαίρι είναι ωραία εδώ. Ναι, ωραία. Αλλά τι έγινε τώρα, κλείσανε το μαγαζί εδώ πέρα. Αυτό τώρα ακόμα δεν είναι καλοκαίρι. Θα ανοίξει. Θα ανοίξει το καλοκαίρι. Αλλά να σας πω κάτι, εδώ είναι ωραία καλοκαίρι. Αλλά είναι πανάκριβα εδώ. Ναι. Τώρα έρχονται εδώ και πλούσιοι έρχονται εδώ και ξεκίνησαν να παίρνουν κάτι για μάτι, κάνα ουζάκι από εδώ, ξέρω εγώ τι, φέρνουν και δικά τους ουζάκια από τις τσάντες, η ίδια μάρκα, τέλος πάντων. Δεν απογορεύεται να φέρεις ό,τι θέλεις. Και παίρνουν κάτι να φαίνεται ότι ψώνισαν και μετά συμπληρώνουν από τις τσάντες. Εντάξει, δεν κάνεις. Τι εσείς να κάνετε έτσι, οικονομικά. Έτσι. Και έτσι που λέτε, και τι ορυχεία εκεί στην Τσεχία. Ναι, και το 84 είναι έκρηξη στα ορυχεία κάτω, στα 2,5 χιλιόμετρα κάτω που ήμασταν. Αλλά είχα άλλη βάρδια εγώ. Αυτό είναι απόγευμα, στην απογευματινή βάρδια. Εγώ ήμουν πρωινός. Αν ήμουν απογευματινός θα ήμουν και εγώ εκεί τώρα. Με τα φτεράκια που είσαι άλλο, ναι, στο παράδεισο. Αφού μας λέγανε μερικοί πάλι απαγορήχοι, λένε εσύ έπρεπε να σκοτωθείς και μέσα μου έλεγα δεν πας να πνιγείς, πάλα. Και λέω ναι, έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Πίστευτο. Βρήκε διαρκείας να πάει στην Τούμπα. Να πάω στο γήπεδο. Όχι, δεν μπορείς να πάω. Δεν γίνεται. Έχεις να σφουγγαρίσεις και να σκουπίσεις. Απλή στα πάντα, να βγάλεις τα πλυντήρια, το τέτοιο. Αφού δεν έχουμε δουλειές. Έτσι νομίζεις. Ναι. Γήπεδο πάλα. Θα βγω έξω μόνη μου. Και το ένα το άλλο. Καλά, δεν είναι. Έλα ρε. Έλα ρε, θα έρθω. Πώς όμως. Ωραία. Τι έγινε, φεύγουμε. Ναι, βάλα. εντάξει. Φεύγουμε από αυτό το υπέροχο σκηνικό, επειδή αυτός ο Πάοξης Εντάξει, θα